μετά αυτό το πράγμα να πηγαίνει πίσω για χρόνια. Νομίζω ότι, με πληροφορούν από το κοντρόλ, ότι έχουμε τη δυνατότητα να μιλήσουμε με έναν άνθρωπο που τον παρακολουθούμε μέσα από την αρθρογραφία του καταρχήν στην Αγκρέντα και φυσικά εκτιμούμε τη γραφή του αλλά και τον λόγο του, ο οποίος είναι ένας λόγος ιδιαίτερα καυστικός. Φεύγουμε από την Αλεξανδρούπολη και πηγαίνουμε στην Καρδίτσα. Ο κύριος Γιώργος Παπαδημητρίου είναι ο πρόεδρος των φοροτεχνικών της Καρδίτσας. Είπαμε ότι διαβάζουμε τα πολύ ενδιαφέροντά του άρθρα και θέλουμε να κάνουμε μια συζήτηση μαζί του με αφορμή ένα άρθρο που το αναδημοσιεύσαμε και εμείς στο Facebook του Αγροτικού Βήματος και είχε να κάνει με έναν σχολιασμό για τα στοιχεία που διέρευσαν και τα παρακολουθήσατε και τα σχολιάσαμε πολύ έντονα και σε αυτή την εκπομπή για τα εισοδήματα των αγροτών. Ο ίδιος λοιπόν υποστηρίζει, και θέλω με αυτό να ξεκινήσουμε, ότι ουσιαστικά πρόκειτο για λανθασμένα στοιχεία όμως που δημιούργησαν εντυπώσεις, ενδεχομένως προκάλεσαν έναν κοινωνικό αυτοματισμό και δημιούργησαν την εικόνα ότι οι αγρότες ως επιτοπλίστων φόρο διαφεύγουν και φυσικά αυτό είναι ένα πεδίο το οποίο μπορεί να το φορολογήσει άνετα, χωρίς πρόβλημα, η ελληνική κυβέρνηση. Κύριε Παπαδημητρίου, γεια σας. Καλησπέρα. Δεν ξέρω πώς είναι η Καρδίτσα σήμερα. Η Θράκη είναι πάντως μουδιασμένη και ζορισμένη σχετικά με το τι είναι αυτό που παρακολουθεί και το συγκεκριμένο δικό σας σχόλιο είναι αρκετά σημαντικό. Άνοιξε το δρόμο δηλαδή το θέμα της διαρροής αυτών των στοιχείων για τη λέλαπα των μέτρων που η κυβέρνηση συζητάει να φέρει στη Βουλή αφού συμπεριελήφθη στα προαπαιτούμενα του μνημονίου. Όπως είπατε προηγουμένως, σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Είναι πολύ μεγάλη τιμή για μένα, σημαντικό να με εμφανίζετε ψηλά, τόσο μακριά από όπου δεν έχουμε με πρόσβαση και από τις όποιες αρθρογραφίες όπως μπορούμε και εμείς να βοηθήσουμε. Ο βασικός λόγος αρθρογραφίας της δικιάς μου κυρίου Νηφορόπουλου όσον αφορά τα αγροτικά έχει να κάνει καταρχάς με τη φορολογία. Αυτή ήταν η βάση και η λογική της γραφής. Σε αυτό καταδεικνύοντας όσο πιο τακτικά μπορούμε το γεγονός ότι δεν είναι τόσο άσχετοι και τόσο ανίδιοι όσο θέλουν κάποιοι να τους παριστάνουν ή να τους εμφανίζουν. Έπειτα μην ξεχνάτε ότι η δύναμη της εικόνας, η δύναμη της γραφής, εάν δεν κατευθύνεται σε σωστή βάση, σε σωστή λογική, δημιουργεί εντυπώσεις. Και συνήθως οι εντυπώσεις δημιουργούν λανθασμένα αποτελέσματα. Στο συγκεκριμένο άρθρο ήταν αφορμή από την δημοσίευση που είχε αναρτηθεί από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης ότι οι αγρότες έχουν ένα μέσο όρο εισοδήματος από 2 έως 5.000. Όταν το είδα, ομολογώ ότι εξεπλάγει δυσάρεστα γιατί το γραφείο μας έβγαλε η καταγωγή μου από ένα χωριό του κάπου της Καρδίτσας όπου αριθμεί 290 μόνιμους κατοίκους. 290 μόνιμους κατοίκους. Αυτό λοιπόν το χωριό, για το οποίο εγώ έκανα περίπου 75 φορολογικές δηλώσεις, έχουν ένα μέσο όρο συνολική φορολογία από 500.000 ευρώ. Πώς είναι δυνατόν αυτά να βγουν από 2 έως 5.000 μέσο εισόδημα, δεν μπόρεσα ποτέ να το καταλάβω. Και μάλιστα δεσμεύτηκα ότι θα βρω τα στοιχεία του γραφείου για να φτιάξω ένα στατιστικό για να δώσω δεδομένα για αυτά τα οικονομικά στοιχεία. Αυτό όσον αφορά το άρθρο από το οποίο ξεκινάμε την κουβέντα. Είχατε επισημάνει σε εκείνο το άρθρο, αν θυμάμαι καλά, για να δώσουμε και στον κόσμο να το καταλάβει, ότι λέγατε για ένα παράδειγμα, αν κάποιος έτεροεπαγγελματίας, λογιστής επί παραδείγματι, έχει 28 ή 38.000 ας πούμε εισόδημα από τη δουλειά του και έχει 2.000 εισόδημα από επιδοτήσεις, από ελιές, από βαμβάκια κτλ. Είναι ένα αγροτικό εισόδημα αφού πέφτει μέσα στο 5% του προσδιορισμού του αγρότη και εμφανίζεται και αυτός λοιπόν μέσα στα στοιχεία που έδωσε, στη σούπα στοιχεία που έδωσε το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης ή το Υπουργείο Οικονομικών τέλος πάντων, ότι αυτός εδώ είναι ένας αγρότης ο οποίος έχει εισόδημα αγροτικό ή επιδοτήσεις μέχρι 2.000 ευρώ, άρα πώς ζει, που είναι ένα τελείως στρεβλό παράδειγμα, όπως το αναφέρατε. Όχι απλά στρεβλό, θα έλεγα ενδεχομένως να υποκρύπτει και σκοπιμότητα. Και θα σας εξηγήσω ακριβώς τι εννοώ. Δεν μπορεί να λάβει υπόψη τα δικά μου δεδομένα του αγροτικού εισοδήματος όταν εγώ δεν είμαι κατά κύριο επάγγελμα αγρότης.
Πρώτον. Δεύτερον, όταν μιλάμε ότι θέλουμε να κάνουμε τον διαχωρισμό των κατά κύριο επάγγελμα αγροτών, θα πρέπει να μιλάμε για αυτούς τους ανθρώπους, οι οποίοι είναι κατά κύριο επάγγελμα αγρότης. Δηλαδή, μάλλον δεν μιλάω για αυτούς που έχουν βάσει με τα προηγούμενα δεδομένα του ΟΠΚΠ να έχουν από το συνολικό τους εισόδημα το 35%. Εγώ μιλάω για κάποιους που έχουν το 100% και ζουν από αυτό. Μάλιστα. Λοιπόν, με αυτά λοιπόν τα δεδομένα δεν μπορεί να λάβουν το δικό μου εισόδημα των 2.000 ευρώ και να πούν ότι ο Παπαδημητρίου έχει και αυτός αγροτικό εισόδημα, άρα εμφανίζει 2.000 αγροτικό εισόδημα. Μα είναι ψευδές αυτό. Είναι λάθος. Είναι λάθος εσκεμμένο. Εγώ δεν είμαι αγρότης. Εγώ μπορεί να έτυχε να έχω μια κληρονομιά από το συγχωρημένο τον πατέρα μου, ένα μικρό ποσό, όπως ακριβώς το έγραφα στο άρθρο μου, και αυτό αντί να το αφήσω να πάει χαμένο ή να το νοικιάσω κάπου ή να μισθώσω τα δικαιώματα, να το καλλιεργήσω ο ίδιος. Είτε εγώ είτε η οικογένειά μου, εν πάση περιπτώσει. Και να βγάλω ένα άλλο εισόδημα. Αυτό λοιπόν δεν θεωρείται γεωργικό εισόδημα φορολογητέο, γεωργικό εισόδημα για μένα, αλλά εγώ δεν είμαι κατά κύριο επάγγελμα αγρότης. Δεν μπορεί να πάρει αυτά τα δεδομένα και να τα δώσει στον κόσμο. Γι' αυτό η απορία ήταν και έλεγα ότι αν γίνεται, δώστε μας ρε παιδιά, δώστε μας να πάρει ευχή να πάρει. Ποια είναι τα δεδομένα, ποια είναι τα στατιστικά που χρησιμοποιήσατε, να το δούμε κι εμείς. Δεν είναι κακό. Όλοι διατείνουν αυτά τα χρόνια ότι οι αγρότες δεν πληρώνουν. Δεν κατάλαβα. Οι αγρότες όλα αυτά τα χρόνια, αυτό που βέβαια εμφανίζουμε τώρα σαν να, πώς το λένε, σαν να υπερασπίζουμε. Δεν υπερασπίζουμε τον αγρότη. Δεν με ενδιαφέρει ο αγρότης. Δεν με ενδιαφέρει ο επαγγελματίας. Με ενδιαφέρει το κομμάτι της φορολογίας πώς αποτυπώνεται. Λέω λοιπόν το εξής πάρα πολύ απλό. Μέχρι και 31 Δεκάτου του 2013 οι αγρότες φορολογούνταν με αντικειμενικά κριτήρια. Τι σημαίνει αυτό? Ότι είχε βγει μια επιτροπή η οποία δεν ξέρω ποτέ πώς έγινε, ποιους περιελάμβανε και τι υπολόγιζε και έλεγε στην Καρδίτσα το βαμβάκι για το 2013 έχει καθαρό κέρδος 56,02 ευρώ το στρέμμα. Υποτίθεται ότι μέσα σε αυτή τη τιμή υπολόγιζε τα εργατικά, το νερό, το ΤΟΕΒ, τη ΔΕΗ, το πετρέλαιο, τη συντήρηση. Και λέει λοιπόν, ένας ο οποίος είχε 100 στρέμματα βαμβάκι, είχε καθαρά 5.000 έλεγε η φορολογία του. 12.000 το αφορολόγητο, αφορολόγητος αγρότης δεν πλήρωνε φόρο. Δεν κατάλαβε, έκλεβε κανέναν. Πήγε και τα έβαλε μόνος του τα 56 ευρώ το στρέμμα. Σηκώθηκε ένα πρωί και λέει: εγώ θα βάλω στη φορολογική ρυθμίση 56 ευρώ. Ή σηκώθηκα εγώ ένα πρωί και είπα ότι θα βάλω 56 ευρώ το στρέμμα τους αγρότες. Αν λοιπόν θεωρούσαν ότι αυτό δεν ήταν σωστό, ας το άλλαζαν. Αλλά δεν μπορεί να λένε ότι δεν πληρώσανε. Κλέψανε κάτι, κάνανε κάτι λάθος ή κάνανε κάποια λουμπαγιά, κάποια πατιονιά στο κομμάτι της φορολογίας. Αυτή ήταν η απορία και δεν μπόρεσα ποτέ να καταλάβω γιατί μέναν σε αυτό το κομμάτι. Και κάτι ακόμα για να κλείσουμε καταρχάς αυτό. Το ποσό που έρχεται από τις επιδοτήσεις δεν το παίρνει ο Παπαδημητρίου ο αγρότης να το βάλει στο λογαριασμό του. Κατατίθεται από το Υπουργείο, από τον ΟΠΚΠ, στον λογαριασμό των αγροτών. Συμφωνούμε σε αυτό? Βεβαίως. Ωραία. Εφόσον λοιπόν συμφωνούμε σε αυτό, η ερώτηση μου είναι η εξής. Μισό λεπτάκι. Εφόσον λοιπόν σας ακούμε, ναι. οι αυτές κατατίθεται από το ίδιο το Υπουργείο, πώς είναι δυνατόν αυτά τα χρήματα να μην μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις για να δικαιολογήσεις, να καλύψεις ένα πόθεν έσχες μια αγορά ενός ακινήτου ή ενός επαγγελματικού τουρισμού. Άλλη απορία. Μπορώ να σας αναφέρω πλήστα παραδείγματα όπου δεν ξέρουμε αν τελικά υποκριτεί όλο αυτό. Όχι, όμως δεν είναι αληθή τα στοιχεία. Ναι, τώρα ή υποκρύπτει σκοπιμότητα όπως αναφέρατε ή πολύ συχνά άσχετοι άνθρωποι διαχειρίζονται τα των αγροτών είτε στο επίπεδο της ηγεσίας του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης είτε και αλλού. Δηλαδή, επιτρέψτε μου αυτό το προσωπικό σχόλιο ότι ναι, υπάρχουν και άσχετοι πραγματικά που δεν γνωρίζουν καθόλου καλά το τι συμβαίνει στον πρωτογενή τομέα και δει στην οικονομία και στον κύκλο που υπάρχει γύρω από την αγροτική παραγωγή. Συγχωρέστε με αν ακούγεται κάποια φασαρία. Εδώ κάθε Τετάρτη έχουμε ποδοσφαιρικό μάτς 7x7 και είμαστε στα γήπεδα τώρα εδώ πέρα. Και αν υπάρχει λίγο φασαρία, να με συγχωρέσετε. Κατάλαβα. Χαίρομαι πολύ που η Καρδίτσα, παρά τα ζόρια της εποχής, εξακολουθεί να αθλείται. Να ρωτήσω κάτι ακόμα. Στο τελευταίο άρθρο που θίξατε, αναφερθήκατε στο θέμα του εργόσιμου και του προβλήματος που υπάρχει για την πρόνοια. Οι αγρότες να μπορούν να κολλάνε στους εργάτες γης ένα εργόσιμο που έλυσε, ας πούμε, ένα ζήτημα ασφάλισης μετά από πολύ καιρό. Αντιθέτως, τους κτηνοτρόφους αλλά και τους αλληλείς που παίρνουν τσομπάνιδες ή απασχολούν ανθρώπους στις δικές τους δουλειές, τρέχει και τους κυνηγάει το ΙΚΑ αναζητώντας ασφαλισμένους στο ΙΚΑ εργάτες
και όταν αυτή είναι αλλοδαπή τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Στην περιοχή μας, τουλάχιστον στη Θράκη, το 99% των απασχολούμενων τσομπάνιδων στην κτηνοτροφία, ας πούμε, είναι Βούλγαροι. Και είναι η συντριπτική τους πλειοψηφία ανασφάλιστη. Η εγκύκλωση 9 του ΟΓΑ του 11 για το εργόσιμο δεν προβλέπει δυστυχώς πέραν του εργάτη γης αντίστοιχη αντιμετώπιση και για τους απασχολούμενους στα ψαροκάικα, στις βάρκες και στις κτηνοτροφικές μονάδες. Αυτοί αντιμετωπίζονται όπως οι υπάλληλοι στις διάφορες επιχειρήσεις. Με εξαρτημένη εργασία, είτε μισθωτού είτε ημερομίσθη. Αυτό είναι ένα κομμάτι το οποίο έρχεται σε αντιπαράθεση με το ότι ψαράδες, αλλιείς δηλαδή, κτηνοτρόφοι και γεωργοί φυτικής παραγωγής θεωρούνται όλοι αγρότες. Άρα η λογική λέει ότι εφόσον όλοι θεωρούνται αγρότες, θα έπρεπε με το ίδιο σκεπτικό να αντιμετωπίζονται και οι άλλοι ως εργόσιμο με την ασφάλιση του 10% και την καταβολή όπως γίνεται στην αντίστοιχη περίπτωση του εργοσίμου. Το ένα πρόβλημα είναι αυτό. Το δεύτερο μεγάλο πρόβλημα είναι δυστυχώς ότι ακόμα και αυτή τη στιγμή που μιλάμε είμαστε στα δεδομένα του 2014, όπου πολλοί άνθρωποι υπό την πίεση του ότι του εργαζόμενου, του εργάτη, είτε αλλοδαπού είτε αλλοδαπού βασικά, ο οποίος λέει τα λεφτά στη ρόδα, αλλιώς εγώ δεν μπαίνω στο χωράφι να συλλέψω την παραγωγή σου, υποχρεούνται να τον βάλουν μέσα, τον πληρώνουν. Βέβαια αυτά τα λεφτά, εάν δεν τα μου τα φέρει σε εργόσιμο εμένα ή τον συνάδελφο, δεν μπορώ να τα κατοχωρήσω ως έξοδα. Οπότε αυτό, όπως καταλαβαίνετε, μετατρέπεται σε διπλάσια πληρωμή. Δηλαδή, πληρώνεις 10.000 εργόσιμο, το οποίο δεν φαίνεται στην ουσία, δεν έχεις παραστατικά, και έχεις 10.000 έξοδα πραγματικά τα οποία δεν υπάρχουν λογιστικά, άρα 10.000 ευρώ παραπάνω καθαρά, άρα 10.000 παραπάνω ευρώ για φορολόγηση. Δηλαδή και πληρώνεις και δεν έχεις έξοδα, δηλαδή και κερατάς και δαρμένος. Αυτό υποτίθεται ότι από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης το είχε αναφέρει ο κ. Μπόλαρης σε μια συνέντευξη, ότι δεν μας ενδιαφέρει, είχε πει ο κ. Μπόλαρης, εάν είναι νόμιμος ή παράνομος ο εργάτης, αρκεί να μπορεί να ασφαλιστεί με εργόσιμο και να δικαιολογήσει ο αγρότης τα έξοδά του. Είναι πάρα πολύ καλό αυτό, μόνο που θα πρέπει να τα βρουν τα Υπουργεία Αγροτικής Ανάπτυξης και Μετανάστευσης μεταξύ τους, γιατί μέχρι να γίνει αυτό και τη φετινή χρονιά οι αγρότες θα έχουν πληρωμένα χρήματα χωρίς να υπάρχουν παραστατικά για να καλύψουν τις δαπάνες. Γι' αυτό το θέμα νομίζω ότι είχε υποθεί ότι περίπου 300.000 είναι αυτοί οι εργάτες ή οι εργάτες γης ή τέλος πάντων απασχολούμενοι χωρίς να φαίνονται στην Ελλάδα. Θα μπορούσε, εφόσον νομιμοποιηθεί ή εμφανιστεί στο σύστημα και το ασφαλιστικό κυρίως η δική τους παρουσία, να σώσει κιόλας και το ασφαλιστικό μας σύστημα. Πάλι βλέπουμε μια λογιστική προσέγγιση, αλλά που στερείται ρεαλιστικής βάσης, έτσι όπως προσεγγίζεται μόνο με αριθμητικά στοιχεία. Δεν ξέρω, σίγουρα ρεαλιστικής βάσης σίγουρα στερείται σε μεγάλο βαθμό. Καλά είναι όλα αυτά, αλλά δυστυχώς μπαίνουμε Δεκέμβρη σε λίγες μέρες. Έχουμε όλη τη χρονιά του 2015, φωνάζουμε όλη τη διαδικασία του 2014, όλη τη χρονιά. Ένα θετικό μόνο που έχει υπάρξει μετά από πολλά γραψίματα, πολλές φωνές, πολλές αναρτήσεις κλπ. Ήταν το γεγονός ότι έπρεπε να αλλάξει ο τρόπος που αντιμετωπίζει το κατά κύριο επάγγελμα αγρότης. Το έκανε αυτό με ένα έγγραφό του προς τον ΟΠΚΠ. Λέγαμε ότι μέχρι τώρα ζητούσαν για να έχει άλλωστε το πιστοποιητικό, το χαρτί του κατά κύριο επάγγελμα αγρότη από το ΚΠΛ του ΟΠΚΠ, θα έπρεπε να έχει καθαρό γεωργικό εισόδημα πάνω από 35% επί του συνόλου. Ναι. Φέτος λοιπόν στις δηλώσεις του φορολογικού 14, του εισοδήματος του 14 δηλαδή, πάρα πολλοί εφάρμοσαν ζημιές ή ενδεχομένως πάρα πολύ μικρά τα κέρδη. Και λέγαμε ότι θα έπρεπε αυτό να αλλάξει ο τρόπος αντιμετώπισης, όπως και άλλαξε τελικά, και να λάβουν υπόψη το ότι ανεξάρτητα αν έχω φορολογικά κέρδη ή ζημιά, θα πρέπει να αποτυπώνεται, να ελέγχουν το εάν έχω τζίρο. Δηλαδή, μπορεί κάποιος να έχει τζίρο 100.000 ευρώ, μπορεί να εμφανίσει ζημιά φορολογικά. Αυτό είναι θέμα του ελέγχου να το βρει, αν αποτύπωσε σωστά ή λανθασμένα τα βιβλία του. Ο τζίρος όμως 100.000 ευρώ δεν μπορεί παρά να πιστοποιείται ότι είναι αγρότης, επαγγελματίας αγρότης, αν μη τι άλλο. Και όλο αυτό λαμβάνεται υπόψη. Κύριε Παπαδημητρίου, να σας ρωτήσω κάτι. Ένα από τα βασικά αιτήματα των αγροτών τώρα που προέκυψαν και από τις κινητοποιήσεις και κατά την άποψή μου πολύ σωστό είναι να υπάρχει για τους κατά κύριο επάγγελμα αγρότες το έξοδο της προσωπικής εργασίας, δηλαδή να αφαιρείται από τα έξοδά τους. Και αυτό θεωρώ ότι νομίζω ότι εσείς είστε λογιστής, μπορείτε αν θέλετε να μας το επιβεβαιώσετε. Για τους επαγγελματίες νομίζω ότι υπάρχει ένα αντίστοιχο ποσό για την προσωπική τους εργασία γύρω στα 9.000 ευρώ. Αφορολόγητο. Αφορολόγητο. Δηλαδή η προσωπική τους εργασία στην επιχείρηση αφαιρείται σαν έξοδο από ό,τι καταλαβαίνω.
Το θεωρείτε αυτό έναν εφικτό στόχο για τους αγρότες, δηλαδή δεν μπορούν να το πετύχουν? Πώς βλέπετε την κατάσταση? Να διευκρινίσουμε καταρχάς κάτι. Δεν υπάρχει αυτό για τους ελεύθερους επαγγελματίες. Αυτή τη στιγμή το μόνο αφορολόγητο που υπάρχει είναι για τους μισθωτούς και τους συνταξιούχους. Για κανέναν άλλο. Όλοι οι υπόλοιποι φορολογούνται από το πρώτο ευρώ χωρίς αφορολόγητο. Άρα έχουμε επιπραγματικού έσοδα μείον έξοδα. Κάτι που ισχύει και για τους αγρότες. Έτσι. Αυτό είναι ένα θέμα το οποίο προσωπικά μου φαντάζει πιο εύκολο να επιτευχθεί η αποτύπωση των εξόδων της οικογένειας με τη μορφή του εργοσύμου, το οποίο έχει γίνει αποδεκτό καταρχάς, αλλά δεν έχει νομοθετηθεί ακόμη. Για τη σύζυγο ή τα παιδιά της οικογένειας, ενός οικογένεια κατά κύριο επάγγελμα αγρότη, να μπορεί να κολλιέται το εργόσιμο σε αυτούς τους ανθρώπους της οικογένειας και στη συνέχεια από την ασφάλιση τους να αφαιρείται το ποσό του 10% και να καλύπτεται η διαφορά. Εντάξει, για τα μέλη εντάξει, αλλά για τον ίδιο τον αγρότη θα κόβει τον εαυτό του εργόσιμο? Δηλαδή, εγώ θεωρώ ότι πρέπει να προσδιοριστεί ένα ποσό σαν έξοδο. Είναι αυτός εργοδότης. Υποτίθεται και το έχουν και σαν, πώς να το πω τώρα, ένα από τα πράγματα που προεξέχουν σαν επικοινωνιακό, ότι να βάλουν κάτι το οποίο θα είναι τεκμαρτό. Να υπολογιστεί δηλαδή ένα τεκμαρτό το οποίο θα βασίζεται είτε στην δήλωση καλλιέργειας του ΟΚΔΕ, είτε από τα στρέμματα, εν πάση περιπτώσει, είτε ανάλογα με την καλλιέργεια να υπάρχει και ένα αντίστοιχο τεκμαρτό. Δεν ξέρω πώς ακριβώς μπορεί να γίνει αυτό, αλλά μόνο με τεκμαρτό, αν θα μπορούσε να γίνει, θα ήταν μόνο με τεκμαρτό τρόπο, με κανέναν άλλον τρόπο. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Πρόεδρε, για αυτή την επικοινωνία. Καλή συνέχεια. Θα ήθελα κάποια στιγμή να τα ξαναπούμε. Γιατί νομίζω ότι επίκειται λέλαπα με αυτά τα φορολογικά μέτρα και δεν είμαι σίγουρος ότι θα μπορέσουν οι αγρότες, τουλάχιστον οι θρακιώτες, δεν ξέρω ποια είναι η αίσθησή σας για την καρδίτσα, να ανταποκριθούν ως μεταχειριζόμενοι από την πολιτεία, ως επαγγελματίες. Αν μπορούν δηλαδή να ανταπεξέλθουν σε αυτά, στις προκαταβολές 100%, σε 26% φορολόγηση κτλ. Από το 2017. Η δική μας αίσθηση είναι ότι στην περιοχή μας δεν μπορεί να επιβιώσει αγρότης έτσι. Δεν νομίζω ότι μπορεί να επιβιώσει κάπου, ειδικά με το κομμάτι της προκαταβολής, είναι η πολύ μεγάλη πληγή βασικά είναι αυτό. Θα πρέπει γρήγορα να γίνει το ξεκαθάρισμα και με προβληματίζει πάρα πολύ το γεγονός ότι το πάνε όλο και πιο πίσω. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Προφανώς όχι από άγνοια, αλλά δεν μπορώ να εντοπίσω ακόμα για ποιο λόγο. Το πάνε όμως προς τα πίσω, αυτό κάτι σημαίνει, κάτι τους προβληματίζει, κάτι δεν μπορούν να κάνουν καλά ή ενδεχομένως περιμένουν να καταλογιάσει κάτι για να εμφανιστεί χωρίς να το πάρουμε χαμπάρι. Πάντως, η προκαταβολή είναι ένα θέμα το οποίο τσακίζει όλο τον κόσμο, δεν το συζητώ. Είναι άτοκο δάνειο με το έτσι θέλω από την ίδια την πολιτεία. Και βέβαια θα πρέπει να ξεκαθαρίσουν ποιοι είναι κατά κύριο επάγγελμα αγρότες και οποίοι σαφώς θα πρέπει να έχουν διαφορετική αντιμετώπιση από μένα που έχω παροχή υπηρεσιών. Εγώ είμαι επαγγελματίας, παρέχω υπηρεσία. Δεν μπορώ να έχει μαζί μου την ίδια αντιμετώπιση. Ο πρωτογενής τομέας είναι μια χώρα η οποία, εάν δεν έχει πρωτογενή τομέα, είναι καταδικασμένη να πεθάνει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την επικοινωνία. Καλό βράδυ στην Καρδίτσα. Καλό βράδυ. Πάρα πολύ χαιρετισμούς. Καλό βράδυ. Να είστε καλά. Έκανα αυτό το ερώτημα στον Πρόεδρο, γιατί από φίλο λογιστή είχα μάθει ότι είχε ψηφιστεί κάτι για τους